Καρδιοχτυπήσαμε εμείς που έχουμε δει αυτές τις εικόνες από νωρίς το πρωί. Δεν μπορούμε να φανταστούμε τι βίωσαν αυτοί οι άνθρωποι. Κοντά μου είναι ο δημοσιογράφος της Καθημερινής Γιώργος Λιάλιος και σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι στο δελτίο μας. Να προσπαθήσουμε να επιχειρήσουμε να καταλάβουμε τι ακριβώς συνέβη και πώς συνέβη. Πριν όμως, τι εργασίες γίνονταν εκεί. Μιλάμε για 2 κτίρια που δεν είχαν ούτε εκατοστό απόστασης. Στην περιοχή αυτή τα οικόπεδα είναι πολύ μικρά. Είναι των 100 τετραγωνικών τα οικόπεδα. Στο ένα οικόπεδο υπήρχε ένα κτίριο του 1953, ένα μικρό διόροφο κτίριο για το οποίο εκδόθηκε μια άδεια κατεδάφισης. Το κτίριο αυτό κατεδαφίστηκε και στη θέση του επρόκειτο να χτιστεί μια 5όροφη πολυκατοικία με υπόγειο. Ακριβώς δίπλα είναι η πολυκατοικία η οποία κατέρευσε, η οποία είναι μια πολυκατοικία του 1973. Τώρα, αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι η κατεδάφιση είχε ολοκληρωθεί και ότι είχαν ξεκινήσει οι εξκαφές για την κατασκευή του υπογείου και των θεμελίων. Μιλώντας με πολιτικούς μηχανικούς, αυτό που μας λένε όλοι είναι ότι σε αυτές τις περιπτώσεις και ιδίως στα μικρά οικόπεδα, ουσιαστικά γίνεται εξκαφή στο σύνολο του οικοπαίδου, δηλαδή φτάνουν ΣΥΡΙΖΑ στα διπλανά κτίρια. Είναι πολύ νωρίς για να έχουμε μία πλήρη εικόνα, μία ξεκάθαρη εικόνα για το τι συμβαίνει. Ωστόσο, υπάρχουν κάποιες σοβαρές ενδείξεις που μας κατευθύνουν τουλάχιστον σε επίπεδο ρεπορτάζ. Εάν υπήρχαν τα μέτρα αντιστήριξης, να το πω απλά, αν υπήρχε αυτό το τυχείο που να μπορέσει να στηρίξει, να προστατεύσει την διπλανή πολυκατοικία, αυτή η οποία κατέρευσε, ή αν έγινε κάποιο λάθος στην εξκαφή. Εκείνη την ώρα δηλαδή. Εάν μπορούσαν να το είχαν προβλέψει ή ήταν αστοχία. Αυτό που υποστηρίζουν οι περισσότεροι πολιτικοί μηχανικοί με τους οποίους έχω μιλήσει τις τελευταίες ώρες είναι ότι όλοι θεωρούν προφανές ότι δεν είχαν ληφθεί μέτρα αντιστήριξης επαρκή. Γιατί είχε πάρει την κλίση. Σωστά. Από εκεί και έπειτα, το να εκπονηθεί μια γεωτεχνική μελέτη δεν είναι υποχρεωτικό από τον νόμο και να ληφθούν μέτρα αντιστήριξης. Ωστόσο, όλοι οι μηχανικοί με βάση την εμπειρία τους ξέρουν, βλέποντας τα εδάφη, τι πρέπει να κάνουν ο καθένας και τι μέτρα πρέπει να λάβουν. Το συνηθέστερο είναι να φτιάξουν τα λεγόμενα ντουλάπια, όπως τα λέγονται στη γλώσσα των μηχανικών, τα οποία μπορούμε να τα φανταστούμε σαν βιβλιοστάτες σε μικρές αποστάσεις από τσιμέντο, από πλεισμένο σκυρόδεμα, που βρίσκονται στα σημεία τα οποία είναι πιο επικίνδυνα και στηρίζουν ουσιαστικά τα σημεία αυτά για να πραγματοποιηθεί η εξκαφή του υπολείπου οικοπαίδου. Και αυτά, αν δεν γίνουν, είναι λόγω του κόστους ή για την ταχύτητα του έργου να περιοθεί πιο γρήγορα. Είναι καταρχήν υποεκτιμάται ο κίνδυνος. Προφανώς υποεκτιμάται ο κίνδυνος. Από εκεί και έπειτα όλα αυτά γίνονται, όπως καταλαβαίνετε, και λίγο σε μια αγωνία να τελειώσουν γρηγορότερα οι εργασίες, να προχωρήσουν. Ίσως υποεκτιμώντας την επικινδυνότητα των εδαφών και το τι ακριβώς κτίριο βρίσκεται δίπλα. Πάντως, το να γίνεται ένα κτίριο να είναι κοντά στο άλλο, να μην υπάρχει καμία απόσταση, αυτό είναι νομότυπο. Δεν είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε πρώτη φορά. Γιατί και αυτό υπήρξε ως απορία, ως ερώτημα, τουλάχιστον για εμάς που δεν ασχολούμαστε πολύ μετά τις οικοδομές. Στην Αθήνα είναι συνηθισμένο αυτό το συνεχές σύστημα, συνεχής δόμηση. Το ένα κτίριο ακουμπάει στο άλλο. Γι' αυτό ακόμα και στην κατεδάφιση ενός κτιρίου που ακουμπάει στα διπλανά πρέπει να λαμβάνεται ειδική μέριμνα για να μην φύγουν μαζί και οι τοίχοι και των 2 κτιρίων. Εκ πρώτης άποψης και από την εικόνα που έχουμε, γιατί ξαναλέμε, επιτόπου δεν έχουμε βρεθεί, μετρήσεις δεν έχουμε κάνει, εικόνες βλέπουμε. Εσύ τι εκτιμάς ότι μπορεί να πήγε λάθος? Θεωρώ ότι δεν είχαν ληφθεί τα απαραίτητα μέτρα. Δεν είχε στηριχθεί σωστά το κτίριο. Δεν πιστεύω ότι μπορεί να έγινε κάτι στιγμιαίο. Πώς ακούστηκε ότι μπορεί να χτύπησε ο εξκαφέας. Τι περιθώριο χρονικό έχεις από τη στιγμή που πάρει κλίση ένα κτίριο μέχρι τη στιγμή που ενημερώνουν οι μηχανικοί, όπως ακούσαμε, ότι είχαν ένα περιθώριο χρονικό κάποιων ωρών μέχρι τελικώς το κτίριο να κατεδαφιστεί? Δεν ξέρω. Αυτό εξαρτάται φυσικά από την κατάσταση του κτίριου, εξαρτάται από τα εδάφη, εξαρτάται από 1002 παράγοντες. Ευτυχώς για τους ανθρώπους υπήρξε αρκετός χρόνος ώστε τώρα να συζητάμε μόνο για τις υλικές ζημιές. Σε ευχαριστούμε πολύ.